Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο όπου θα ασχοληθούμε με το Minecraft ξανά, αλλά πιο συγκεκριμένα με το Herobrine και τις φήμες γύρω από το όνομά του. Στο τελευταίο βίντεο που είχαμε ασχοληθεί με την ιστορία του Minecraft, μας γράψατε αρκετοί γιατί λέγαμε σε κάθε version την πρόταση. Αφαιρέθηκε ο Herobrine. Ήρθε η ώρα να συλληφθεί αυτή η απορία, αλλά και να αναλύσουμε το φαινόμενο Herobrine. Η πρώτη αναφορά για το Herobrine ήταν στις 19 Αυγούστου του 2010 στο φόρουμ του 4chan στην κατηγορία των παραφυσικών φαινομένων. Ένα post περιέγραφε λεπτομερώς την εμφάνιση μιας φιγούρας με το skin του Steve χωρίς name tag και άσπρα μάτια που παρουσίαζε περίεργη συμπεριφορά. Αυτή η φιγούρα παρακολουθούσε τον παίκτη από μακριά και δημιουργούσε παράξενες κατασκευές. Πυραμίδες από sand στον ωκεανό και δέντρα χωρίς φύλλα. Μάλιστα, ο άγνωστος παίκτης δημοσίευσε ένα screenshot που αποδείκνυε την παρουσία της παράξενης αυτής φιγούρας. Πλέον αυτό το post έχει διαγραφεί. Ο παίκτης προσπάθησε να ξεκινήσει topic στο forum του Minecraft σχετικά με αυτή τη φιγούρα. Το post του διαγραφόταν συνεχώς, ενώ φημολογείται ότι έλαβε ένα μήνυμα από έναν χρήστη με το όνομα Herobrine που του έλεγε να σταματήσει. Άλλοι υποστηρίζουν ότι ένας Σουηδός παίκτης ήταν αυτός που ξεκίνησε να χρησιμοποιεί το όνομα Herobrine για να αναφερθεί σε αυτή την παράξενη φιγούρα. Το σίγουρο όμως είναι ότι από εκεί και πέρα ξεκίνησε ο μύθος του Herobrine. Ένας γνωστός streamer της εποχής, ο Copland, βρήκε ενδιαφέρον το creepypasta που διάβασε στο 4chan και επεξεργάστηκε μια φωτογραφία, ώστε να φαίνεται σαν να είναι ο Herobrine. Η αντίδραση του κοινού σε αυτή τη δημοσίευση ήταν μεγάλη και έτσι αποφάσισε να κάνει μια πλάκα και να εμφανίσει το Herobrine κατά τη διάρκεια των livestream broadcast που έκανε εκείνη την εποχή. Oh my god! No! Oh my god! Επειδή το multiplayer mode είχε μόλις κυκλοφορήσει και περιείχε πολλά bugs, ο Copland προτίμησε να χρησιμοποιήσει το single player mode και όχι δεύτερο παίκτη που θα παρίστανε το Herobrine. Δημιούργησε το Herobrine αλλάζοντας το texture ενός πίνακα και το τοποθέτησε στο σπίτι που έφτιαχνε όσο έπαιζε live στις 30 Αυγούστου του 2010. Στην αρχή αυτού του livestream, ο Copland απέφευγε το δωμάτιο που είχε ετοιμάσει για τη φάρσα, όπου 2 ώρες μετά την έναρξη του stream, ο Copland κατευθύνθηκε προς το δωμάτιο που είχε τοποθετήσει το πίνακα και αντέκρισε το Herobrine. Όταν τον αντίκρισε, άρχισε να ουρλιάζει και να τρέχει πανικόβλητος κλείνοντας το stream. Ο Copland δεν ήταν γνωστός για τις έντονες αντιδράσεις του, γι' αυτό έκανε όλο το κοινό που τον έβλεπε να τον πιστέψει. Μετά από λίγο που ξανά άνοιξε το stream, ο Copland δήλωσε ότι θα διέγραφε τον κόσμο για να μην συναντήσει ξανά το Herobrine. Αμέσως δημοσίευσε ένα post με ένα screenshot του Herobrine προκαλώντας χαμό στις συζητήσεις των forum. Σύντομα και άλλοι παίκτες και streamers άρχισαν να δημοσιεύουν τα δικά τους screenshots όπου εμφανίζεται ο Herobrine. Ο streamer Patimus παρουσίασε σε ένα livestream το Herobrine πάνω σε ένα λάκκο λάβας που είχε φτιάξει ο ίδιος. Αυτή η εκδοχή του Herobrine φαίνονταν να στέκεται κανονικά μέσα στο 3D κόσμο του Minecraft, αντί να είναι κολλημένο σε ένα τοίχο. Ενδεχομένως ο Patimus χρησιμοποίησε ένα door αλλάζοντας texture και να δημιουργήσει το Herobrine. Το livestream διακόπηκε αφού ο Patimus έφυγε από αυτό το σημείο τρομαγμένος. Συνέχισε 10 λεπτά αργότερα, όπου υποτίθεται ότι είχε εξαφανιστεί ο Herobrine. Κατά τη διάρκεια του δεύτερου stream, ο Patimus μίλαγε με τη γυναίκα του και της έλεγε ότι τρόλαρε καθώς είχε ξεχάσει να βάλει mute. Οι θεατές τον άκουσαν και ξεγριώθηκαν. Για να σταματήσει τα σχόλια των viewers, ο Patimus προσποιήθηκε ότι το παιχνίδι κράσαρε και έκλεισε το stream. Ο Copland τις επόμενες μέρες δημοσίευσε ένα post με link που οδηγούσε στον ακόλουθο ιστότοπο. Ο Copland ονόμασε τη σελίδα της ανάρτησης Him και ενδεχομένως έτσι προέκυψε το ψευδόνυμο Him, αυτός, για το Herobrine. Στην ιστοσελίδα εμφανίζεται το πρόσωπο του Herobrine με ανθρώπινα μάτια που κινούνται μανιωδώς, σαν να σε παρακολουθούν. Κάτω από το πρόσωπο του Herobrine υπάρχει ένα σύνολο χαρακτήρων και γραμμάτων. Μετά την αφαίρεση όλων των χαρακτήρων εκτός των γραμμάτων της αλφαβήτου, αποκαλύπτεται ότι το κείμενο είναι μια ελαφρώς επεξεργασμένη εκδοχή ενός creepypasta με τίτλο Wake Up. Με αυτό το κείμενο ο Copland φαίνεται να παροτρύνει τους θεατές να ξυπνήσουν, γιατί έχουν παρασυρθεί σε ένα φανταστικό κόσμο. Σύμφωνα με μια ερμηνεία, η ιδέα αυτού του κειμένου βασίζεται στην ταινία Matrix και τα λόγια που λέει ο Μορφέας στο Νίο, όταν του εξηγεί τι είναι το Matrix. Ένας κόσμος από τον οποίο πρέπει να ξυπνήσει γιατί δεν είναι ο πραγματικός. Τις αμέσως επόμενες μέρες οι αντιδράσεις της κοινότητας του Minecraft ήταν έντονες. Η απάντηση του Notch σε όσους είχαν προηγηθεί με το Herobrine ήταν: δεν υπάρχει ο Herobrine, αλλά ίσως υπάρξει στο μέλλον.
Ο Copeland συνέχισε για περίπου ένα χρόνο να δηλώνει ότι ο Herobrine είναι πραγματικός. Η παρουσία του Herobrine στον κόσμο του Minecraft πήρε μεγάλες διαστάσεις. Αυξήθηκαν τα live stream, τα βίντεο και τα screenshot που έδειχναν την παρουσία του, δημιουργήθηκαν mods, ταινίες horror και merch με το Herobrine. Ακόμα και η εταιρεία Mojang χρησιμοποίησε το μύθο του Herobrine ως αστείο. Ο Herobrine εμφανίστηκε σε προωθητικό υλικό σχετικό με το Minecon του 2011 στο επίσημο trailer, όπως επίσης και στο συνέδριο σε ένα διαφημιστικό πόστερ και ως άγαλμα στο τμήμα της Xbox. Μάλιστα, ο χρήστης Ζαράλιθ κέρδισε το άγαλμα Herobrine απαντώντας σωστά στην ερώτηση πόσα παιχνίδια Fable υπάρχουν. Κάποιοι παίκτες θεώρησαν ότι αυτή είναι η απόδειξη της προσθήκης του Herobrine σε μελλοντικές εκδόσεις. Όμως η εταιρεία Mojang δεν χρησιμοποίησε ποτέ το Herobrine παρά μόνο για να προκαλέσει συζητήσεις μεταξύ των παικτών. Επίσης, ο Herobrine εμφανίστηκε στα tutorial μερικών από τα πρώτα LEGO Minecraft και στη σελίδα Facebook του Minecraft το καλοκαίρι του 2012 με αφορμή το διαγωνισμό του Summer Picnic. Η μεγάλη δημοτικότητα του μύθου του Herobrine οδήγησε κάποιους παίκτες να δημιουργήσουν mods που προσθέτουν το Herobrine στο παιχνίδι. Το πιο παλιό γνωστό mod του Herobrine είναι ένα server plugin που δημιουργήθηκε στις 10 Δεκεμβρίου του 2010 από το χρήστη T. Kelly. Μετά από αυτό το plugin, ο παίκτης μπορεί να προκαλέσει την εμφάνιση του Herobrine βάζοντας φωτιά σε ένα βωμό φτιαγμένο από χρυσό, netherrack, πυρσούς από redstone και mossy cobblestone. Αυτός ο βωμός ονομάζεται Herobrine Altar, Herobrine Shrine ή Herobrine Spawner. Η αρχική έκδοση του mod δεν υπάρχει πια στο διαδίκτυο, όμως κυκλοφορούν ενημερωμένες εκδόσεις που δημιούργησαν άλλοι χρήστες. Τα mods κάνουν το Herobrine να συμπεριφέρεται όπως ανέφεραν οι πρώτοι χρήστες που τον παρουσίασαν, αλλά σε μερικές περιπτώσεις αποκτά και νέες συμπεριφορές. Για παράδειγμα, μπορεί να τοποθετήσει πυρσούς από redstone, να κατασκευάσει σύραγγες ή να τηλεμεταφερθεί πίσω από τους παίκτες. Στις 29 Ιουλίου του 2011 δημιουργήθηκε το πιο δημοφιλές mod Herobrine από τον χρήστη Barner. Ο Herobrine εξακολουθεί να εμφανίζεται βάζοντας φωτιά σε βωμό από χρυσό και netherrack, αλλά η διάταξη και η σύνθεση των blocks είναι διαφορετική. Ο Herobrine σε αυτή την έκδοση είναι πιο εχθρικός. Μπορεί να χρησιμοποιεί εργαλεία, να τοποθετεί πινακίδες και να χρησιμοποιεί ζώα για να κάνει κακό στον παίκτη. Επίσης, ο παίκτης μπορεί να προσπαθήσει να τον σκοτώσει. Αυτές και πολλές ακόμα τροποποιήσεις των αρχικών mods χρησιμοποιούνται ακόμα και σήμερα και προσφέρουν νέο υλικό σε όσους υποστηρίζουν την ύπαρξη του Herobrine. Για μια μεγάλη μερίδα της κοινότητας του Minecraft, ο Herobrine αποτελεί μέρος του παιχνιδιού, με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και ικανότητες. Οι ερμηνείες σχετικά με το πώς ακριβώς ξεκίνησε ο μύθος του Herobrine ποικίλουν. Κάποιοι αναφέρουν ότι παρουσιάζει χαρακτηριστικά ιού καθώς χειρίζεται το παιχνίδι, διαγράφει σχόλια χρηστών στα φόρουμ και στέλνει μηνύματα στους χρήστες. Άλλοι πιστεύουν ότι μπορεί να προέκυψε από κάποιο glitch στον κώδικα του παιχνιδιού. Κάποιοι άλλοι δίνουν πιο τρομακτικές διαστάσεις σε αυτόν τον χαρακτήρα, καθώς ισχυρίζονται ότι είναι ο νεκρός αδελφός του Notch που με κάποιο τρόπο ενσωματώθηκε στο παιχνίδι χρησιμοποιώντας το skin του Steve. Όμως ο Notch έχει αναφέρει ότι δεν έχει αδελφό. Μια ευρέως διαδεδομένη ερμηνεία της κοινότητας είναι ότι ο Herobrine είναι ένας νεκρός ανθρακορίχος, καθώς το mining αποτελεί θεμελιώδες στοιχείο του παιχνιδιού. Συνήθως δεν μιλάει, αλλά σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να επικοινωνήσει με παίκτες στέλνοντας δυσίωνα μηνύματα μέσω πινακίδων όπως stop ή μόνο ο Θεός μπορεί να σε σώσει τώρα. Οι προθέσεις του Herobrine ποικίλουν, αλλά συνήθως εμπίπτουν σε δύο κατηγορίες: τον Stalker που βασίζεται στις περιγραφές των πρώτων παικτών και τον Εκδικητή που βασίζεται στην ερμηνεία της κοινότητας του Minecraft. Ο Stalker παρακολουθεί τις κινήσεις του παίκτη, αλλά εξαφανίζεται όταν ο παίκτης τον πλησιάζει. Ο Εκδικητής προσπαθεί να παγιδεύσει τον παίκτη, ίσως με σκοπό να κλέψει τα item του και να τον σκοτώσει. Σε πιο σπάνιες εκδοχές του Εκδικητή, ο Herobrine μπορεί να καταστρέψει τις δημιουργίες του παίκτη και να κλέψει τα items από τα chest. Ο Notch είχε εξ αρχής ξεκαθαρίσει ότι ο Herobrine ήταν απλώς μια φάρσα, όμως είχε αφήσει ανοιχτό το ενδεχόμενο να προσταθεί στο παιχνίδι στην πορεία. Παρ' όλα αυτά, αποφάσισε να μην προσταθεί τελικά, όμως συνέχισε να διασκεδάζει με τις φήμες, γι' αυτό χρησιμοποιούσε την πρόταση αφαιρέθηκε ο Herobrine σαν meme στο changelog κάθε νέας έκδοσης μέχρι την έκδοση 1.8. Όταν ο Jeba ανέλαβε τη θέση του Notch, η πιθανότητα της προσθήκης του Herobrine ήταν ασαφής. Όμως στις 22 Αυγούστου 2012, ένας από τους προγραμματιστές του Minecraft, ο Dinnerbone, έγραψε στο Twitter ότι δεν έχουν σκοπό να προσθέσουν το Herobrine και μάλλον αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Αυτή ήταν η ιστορία του Herobrine, ελπίζουμε να σας άρεσε. Γράψτε μας στα σχόλια τι άλλο θα θέλατε να αναλύσουμε γύρω από τον κόσμο του Minecraft. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια.